Ζούμε σε μια εποχή στην οποία το κλειδί της επιτυχίας σε κάθε επάγγελμα εξαρτάται από την ικανότητα της χρήσης των υπολογιστών. Οι υπολογιστές από τη στιγμή που παρουσιάστηκαν έχουν διεισδύσει απότομα και ολοκληρωτικά σε κάθε τομέα της ζωής μας. Ένας υπολογιστής είναι μια συσκευή που χειρίζεται δεδομένα σύμφωνα με ένα σύνολο από εντολές. Οι υπολογιστές αποτελούνται από δύο μέρη, το υλικό, hardware, και το λογισμικό, software. Το υλικό ενός υπολογιστή αποτελούν τα εμφανή τμήματα του εξοπλισμού που βλέπουμε και μπορούμε να αγγίξουμε, όπως είναι το ποντίκι, το πληκτρολόγιο, η οθόνη, το κουτί του υπολογιστή, αλλά και όλος ο εξοπλισμός μέσα στο κουτί. Λογισμικό ενός υπολογιστή ονομάζουμε τα προγράμματα που περιέχει αυτός ο υπολογιστής, δηλαδή τις εντολές που εκτελεί. Τα λειτουργικά συστήματα, τα προγράμματα λογιστικών φύλων και τα προγράμματα μισθοδοσίας είναι παραδείγματα λογισμικού. Υπάρχουν πολλές κατηγορίες υπολογιστών. Ο τύπος του υπολογιστή που χρησιμοποιείται πιο συχνά στο γραφείο ονομάζεται προσωπικός υπολογιστής. Οι προσωπικοί υπολογιστές χρησιμοποιούνται επίσης συχνά και στο σπίτι. Ωστόσο, δεν είναι όλοι οι υπολογιστές προσωπικοί υπολογιστές. Για παράδειγμα, η αυτόματη ταμιολογιστική μηχανή ATM μιας τράπεζας είναι υπολογιστής, αλλά όχι προσωπικός υπολογιστής. Ανάμεσα στους πολλούς υπολογιστές μπορούμε να διακρίνουμε τα εξής είδη. Supercomputers, υπολογιστής μεγάλης ισχύως, προσωπικός υπολογιστής, φορητοί υπολογιστές, υπολογιστής τσέπης,